Η ιδέα της Hope Genesis γεννήθηκε στο μυαλό μου το 2014. Ταξίδευα ήδη περίπου 10 χρόνια με την ομάδα Αιγαίο, στην οποία ήμουν γυναικολόγος και ήμουν γυναικολόγος. Και μία από τις ιατρικές εξετάσεις που κάναμε στα νησιά ήταν να βλέπουμε και εγκυμονούσες. Εγώ λοιπόν είχα μια αρχική πρώτη παρατήρηση στο μυαλό μου ότι κάθε χρόνο βλέπαμε όλο και λιγότερες έγκυες. Δεν το είχα καταγράψει αυτό ακριβώς, αλλά είχα αρχίσει κάπως να το παρατηρώ. Και ειδικά το 2014, θυμάμαι, κάτσαμε στο καφενείο με τον δήμαρχο τότε, τον Μαγαρίτη, τον κύριο Μαρούση, ο οποίος μου λέει: γιατρέ, έχουμε πολύ λιγότερα παιδιά. Έχουμε ένα μωράκι μόνο φέτος, δεν ξέρω τι θα γίνει, θα κλείσει το νηπιαγωγείο. Είχε δηλαδή προβληματιστεί αρκετά. Γύρισα λοιπόν μετά από εκείνο το διάπλου στην Αθήνα, έκατσα και μελέτησα λίγο τα στοιχεία της Ελστάτ και όντως η Ελλάδα είχε από το 9 μέχρι το 14, τότε που ήμασταν και στην καρδιά της κρίσης, μια πρώτη σημαντική μείωση γεννήσεων σχεδόν 30%. Το 2012 ήταν η πρώτη χρονιά στην Ελλάδα από το 1947, δηλαδή από τον εμφύλιο, που είχαμε αρνητικό ισοζύγιο γεννήσεων και υπήρχαν πάρα πολλές ακριτικές περιοχές και υπηρετικές και κυρίως νησιωτικές που είχαν είτε ξαφνικά μηδενικές γεννήσεις είτε πολύ λίγες γεννήσεις. Κοιτάξτε, το δημογραφικό γνωρίζω καλά. Υπάρχει στη χώρα το πρόβλημα γενικά, αλλά στα μικρά νησιά φαίνεται αυτό, φαίνεται πολύ έντονα και είναι και πολύ δύσκολο, ειδικά για τα νησιά της πρώτης γραμμής, με την έννοια ότι εάν συνεχιστεί ο ρυθμός αύξησης του πληθυσμού όπως πάμε, τι να λέμε, σε λίγα χρόνια, σε λίγα δεν ξέρω πόσα χρόνια, τα νησάκια αυτά, τα νησιά θα εγκαταλειφθούν. Τι σημαίνει να έχω 40 παιδιά στο δημοτικό και το ένα είναι δύο. Έτσι είναι τεράστιο θέμα, έχετε δίκιο. Και δεν έχουν όρεξη. Αυτή η συζήτηση που είχαμε κάνει τότε και είχαμε εντοπίσει ότι είναι τεράστιο το πρόβλημα της υπογεννητικότητας στα μικρά νησιά και ότι μακροπρόθεσμα κινδυνεύουμε με ερήμωση και άρα είναι και εθνικό πρόβλημα. Ακριβώς. Γιατί άλλο δίκαιο επικρατεί σε μια βραχονησίδα που δεν κατοικούν άνθρωποι και άλλο δίκαιο στην κατοικημένη. Και δεν είναι μακριά το πρόβλημα. Εντάξει, η Λειψή δεν είναι μικρό νησάκι, αλλά υπάρχουν νησάκια που εξαφανίστηκαν οι κάτοικοι. Αλλάζει τελείως το καθεστώς κυριαρχίας, εθνικής κυριαρχίας. Είναι μεγάλη υπόθεση το να υπάρχει ζωντανή κοινωνία σε κάθε τόπο. Έχει κοινωνική βαρύτητα. Είναι πολύ σημαντικό να παραμείνει ο κοινωνικός ιστός. Και γι' αυτό και εμείς δεν θέλουμε μόνο να γεννηθεί ένα παιδί, θέλουμε να γεννηθεί και να μεγαλώσει στον τόπο του. Αυτό είναι το σημαντικό κομμάτι και αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε. Έκανα λοιπόν την ερώτηση στο Δήμαρχο και μάλιστα μου μάζεψε και κάποια κορίτσια του νησιού να τους ρωτήσουμε γιατί δεν κάνουν παιδιά. Και μας είπαν ότι οι λόγοι είναι δύο. Πρώτον, ότι η δωρεάν υγεία για αυτά τα κορίτσια σήμαινε 10.000 ευρώ κόστος, διότι μπορεί ο υπέρηχος ή η εξέταση να ήταν δωρεάν, αλλά αυτή έπρεπε να ταξιδέψει να πάει στη Σάμο ή να πάει στη Ρόδο, να πληρώσει το καράβι, μία εβδομάδα να μείνει στο ξενοδοχείο, να πληρώσει το ξενοδοχείο, να μην δουλέψει μια εβδομάδα, να φάει. Οπότε η εξέταση των 50 ευρώ ήταν δωρεάν, αλλά το κόστος της εξέτασης ήταν 1.000 ευρώ. Και έφτανε το κόστος ένα τοκετό να είναι από 7.000 έως 10.000 ευρώ, το οποίο ήταν τεράστιο ποσό για αυτά τα κορίτσια. Και το δεύτερο ήταν ότι αισθανόντουσαν φοβερή ανασφάλεια, διότι υπήρχαν πάρα πολλά συμβάματα εκείνη την περίοδο, με προορότητες, δεν υπήρχε ΜΕΑ στο νησί, άρα αισθανόντουσαν μια ιατρική ασφάλεια. Εκεί λοιπόν ουσιαστικά δημιουργήθηκαν οι πρώτες δύο συνθήκες, τις οποίες θα παρήχε η Hope, που ήδη σχεδίαζα στο μυαλό μου, δηλαδή μια ομπρέλα ασφάλειας για αυτές τις γυναίκες ιατρική, πώς εμείς έστω και εξ αποστάσεως θα τους δημιουργήσουμε μια ασφάλεια, θα αισθάνονται ότι έχουν ένα γιατρό να μιλήσουν στο τηλέφωνο, θα μπορούν να έχουν ό,τι εξέταση θέλουν, θα μπορεί ένα αεροπλάνο ή ένα ελικόπτερο να πετάξει και να τις παραλάβει ανεξαρτήτως ΕΚΑΒ. Άρα δημιουργήσαμε αυτή την πρώτη συνθήκη. Και μια δεύτερη συνθήκη, πώς αυτό το πράγμα θα χρηματοδοτηθεί. Να βρούμε εταιρείες ή ιδρύματα τα οποία θα μας βοηθήσουν σε αυτή την προσπάθεια. Και να δούμε πώς θα δουλέψει αυτό το μοντέλο. Τι να πούμε, αυτό το πρόγραμμα
Αν δείτε και μέσα, όλα τα παιδάκια, ευγνωμονούμε και οι μαμάδες που και μας βγάζει από τη δύσκολη οικονομική κατάσταση, γιατί το νησί μας είναι πολύ δύσκολο να κάνεις για οποιαδήποτε εξέταση να πηγαίνεις στην Αθήνα και να πληρώνεις και τα μεταφορικά και τους γιατρούς που χρειάζονται και τις εξετάσεις, αλλά βέβαια σου προσφέρει και μια σιγουριά, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Μια σιγουριά και μια φροντίδα, ότι είμαι εδώ για σένα, οτιδήποτε και να χρειαστεί. Εμείς, ας πούμε, που είχαμε και κυστική ίνωση, μια δύσκολη γονιδιακή ασθένεια, μας βοήθησε πάρα πολύ το πρόγραμμα, γιατί εκείνη την εποχή οι εξετάσεις δεν δικαιολόγονταν από το δημόσιο. Οπότε κάναμε όλο το πακέτο και ήταν δίπλα μας και ο κ. Χανδακάς και η κυρία Ελένη, η ΜΕΑ και όλη η ομάδα. Και από ό,τι βλέπετε μέσα έχουν γεννηθεί πάρα πολλά παιδάκια με το πρόγραμμα της Hope Genesis και ευελπιστούμε να γεννηθούν ακόμα περισσότερα. Ο Στέφανος ο Χανδακάς, Hope Genesis, μέλος της ομάδας Αιγαίου, ταξιδεύοντας μαζί μας, συνέλαβε την ιδέα και τις ανάγκες της υπογεννητικότητας που δημιουργούνται στα νησιά και τον τρόπο που θα βοηθήσει τα νησιά για να αυξηθεί ο πληθυσμός. Εμείς, σαν ομάδα Αιγαίου, στηρίζουμε την προσπάθεια του Στέφανου και θα στεκόμαστε στο πλάι του όσο μπορούμε, ακόμα και υιοθετώντας όποτε χρειαστεί νησιά, και είναι μια υπόσχεση γιατί το ξεκινήσαμε και αυτό φέτος και θα συνεχίσουμε και αυτή τη δράση, και προσφέροντας ό,τι χρειάζονται, και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, τα σχολεία όλων των βαθμίδων, όταν και όποτε μας ζητηθεί. Είναι λοιπόν ένα πρόγραμμα βοήθεια στις οικογένειες που θέλουν να τεκνοποιήσουν, ακόμα και σε αυτές που έχουν δυσκολίες, και πράγματι αξίζουν συγχαρητήρια και στο γιατρό, το Χανδακά, το φίλο, και στην ομάδα εν γέννη Αιγαίου. Όντως το ξεκινήσαμε με αυτό το μοντέλο, το ονομάσαμε υιοθεσίες περιοχών. Δηλαδή, παίρναμε περιοχές στις οποίες κάναμε project τον αριθμό των γεννήσεων που έπρεπε να έχει, μπατζεντάραμε τα χρήματα που χρειαζόντουσαν και βρίσκαμε ελληνικές εταιρείες και ιδρύματα. Πρώτα ιδρύματα ήταν το Ίδρυμα Νιάρχος, μετά ήρθε το Ίδρυμα Ωνάση, μετά ήταν πολλές ιδιωτικές εταιρείες και όλοι αυτοί μαζί αποφάσισαν να χρηματοδοτήσουν και να υιοθετούν ανάλογα με τα budget τους κάποια νησιά. Εγώ είμαι πραγματικά πολύ περήφανος, γιατί αυτή είναι μια συνεργασία η οποία δείχνει ότι στην Ελλάδα, που έχουμε ακούσει τα χίλια μύρια, μπορεί να υπάρχει μια σωστή συνεργασία δημόσιου τομέα, ιδιωτικού τομέα, κοινωνίας των πολιτών. Και υπάρχουν και πολλοί ιδιώτες, που είναι μια λέξη που τρομάζει καμιά φορά, οι οποίοι για τους δικούς λόγους χρηματοδοτούν αυτά τα έργα και γίνονται σε χρόνο 0. Έργα τα οποία αν γινόντουσαν μέσα από το δημόσιο θα πέραν 5-10 χρόνια, ιστορία, το ένα το άλλο. Είμαστε και εμείς πραγματικά συγκινημένοι σήμερα, διότι η προσπάθεια της Hope Genesis να βοηθήσει το δημογραφικό, να βοηθήσει τις τοπικές κοινωνίες, να γεννηθούν παιδιά, συνεχίζεται με τις δράσεις της σημερινή, οι οποίες αποτελούν τη συνέχεια της ενίσχυσης των τοπικών κοινωνιών, προκειμένου αυτά τα παιδιά που θα γεννηθούν να παραμείνουν στον τόπο τους και να μεγαλώσουν με όσο το δυνατόν καλύτερες συνθήκες αντίστοιχες με αυτές των μεγάλων πόλεων. Σας ευχαριστώ πολύ. Όντως, λοιπόν, το πρόγραμμα ξεκίνησε με υιοθεσίες 14 νησιών. Η Φούρνη ήταν το πρώτο από αυτά. Και στη συνέχεια, επειδή είχε πολύ μεγάλη ανταπόκριση και πολύ μεγάλη επιτυχία, άρχισε να επεκτείνεται, γιατί το πρόβλημα δεν είναι μόνο στα νησιά, είναι και σε αντίστοιχες ακτιτικές περιοχές στην υπηρετική Ελλάδα, αλλά και σε μικρές πόλεις. Σήμερα, λοιπόν, μετά από 9 χρόνια, σύντομα συνειδητοποίησα ότι του χρόνου θα έχουμε 10 χρόνια επέτειο, έχουμε υιοθετήσει πάνω από 400 περιοχές, πολύ μεγάλος αριθμός. Έχουμε καταφέρει να βοηθήσουμε πάνω από 900 οικογένειες να γεννήσουν παιδιά, παιδιά τα οποία δεν είχαν υπάρξει την προηγούμενη δεκαετία στις περιοχές. Άρα ένα πολύ μεγάλο θετικό αποτύπωμα για το δημογραφικό σε αυτές τις περιοχές. Στους Φούρνους έχουμε πλέον σταθερά 12 με 14 γεννήσεις το χρόνο. Στην Πάτμο, που ήταν το επόμενο νησί που υιοθετήσαμε, έχουμε πάει από 35 γεννήσεις σε 70 γεννήσεις το χρόνο. Και το πρόβλημα ήταν τόσο πετυχημένο που δημιούργησε μια καινούργια ανάγκη σε αυτές τις περιοχές. Δηλαδή, θυμάμαι πάλι από ένα προσωπικό βίωμα, το καλοκαίρι του 19, ήμασταν ήδη 5 χρόνια στο πρόγραμμα. Είχα πάει με τη σύζυγό μου διακοπές στην Πάτμο, οι δυο μας, για ξεκούραση, 15 Αύγουστο και 16 Αυγούστου.
Και μπαίνω στο σούπερ μάρκετ και βλέπω μία από τις επωφελούμενες μας, τη Μαρία, η οποία είχε το μωράκι στο καλαθάκι δίπλα 5 μηνών. Μου λέει, γιατρέ μου, τι γίνεται, τι κάνεις? Λέω, μαράκι, όλα καλά. Το μωρό, λέω, τι κάνει εδώ? Μου λέει, δεν έχουμε παιδικό σταθμό. Λέω, τι εννοείς? Μου λέει, δεν έχουμε. Λέει, έχουμε 100 παιδιά και δεν έχουμε παιδικό σταθμό. Εκεί λοιπόν μπήκε η δεύτερη ιδέα, ότι αυτό που ξεκινήσαμε και είχε να κάνει με το πώς θα βοηθήσουμε να γεννήσουν παιδιά, έπρεπε τώρα σιγά σιγά να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε πώς θα βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά που έχουν φτάσει 3, 5, 7 χρονών, πώς θα τα βοηθήσουμε όσο μεγαλώνουν να έχουν μια σωστή εκπαίδευση, να έχουν σωστή αθλητική δραστηριότητα. Φαντάζομαι όταν φτάσουν στο πανεπιστήμιο θα πρέπει να σχεδιάσουν προγράμματα για υποστήριξη των σπουδών τους και ούτω καθεξής. Έχουμε πάντα συναισθηματική φόρτιση όταν ερχόμαστε εδώ. Όταν βλέπουμε τα παιδάκια που έχουν γεννηθεί εδώ, τα παιδάκια που έχουν γεννηθεί στους φούρνους απέναντι, και το γεγονός ότι από μια ιδέα που είχαμε πριν από περίπου 10 χρόνια, μέσα από αυτή μας την έκθεση στα ακριτικά νησιά, έχουμε πλέον βοηθήσει να γεννηθούν ατυχή παιδάκια σε περιοχές που δεν υπήρχαν γεννήσεις. Έχουμε επεκτείνει τις δράσεις μας πλέον έργα υποδομής, τα οποία και αυτά κάνουμε πολλές φορές σε συνεργασία με την ομάδα. Παιδικούς σταθμούς στην Πάτμο μαζί, στους Νηψούς μαζί. Ευχόμαστε και σε άλλους. Και σε άλλα. Και γενικά μοιραζόμαστε τις ίδιες αρχές, οι οποίες είναι να στηρίζουμε τις τοπικές κοινωνίες, ο καθένας από την πλευρά του, η ομάδα Αιγαίου αρχικά με ιατρικές υπηρεσίες, εμείς αρχικά με γυναικολογικές με αισθητικές υπηρεσίες, αλλά σταδιακά να προσθέτουμε και άλλες υπηρεσίες οι οποίες έχουν να κάνουν με την ενίσχυση των ακριτών. Έργα υποδομής, γήπεδα, παιδικές χαρές, παιδικούς σταθμούς, πολιτιστικά κέντρα. Εμείς αντίστοιχα παιδικές χαρές και παιδικούς σταθμούς. Και αυτό ελπίζουμε να συνεχίσουμε να κάνουμε. Βεβαίως, με μεγάλη χαρά. Μου επιβεβαίωσες ακριβώς όσα είπα πριν, ότι έχετε μια ολιστική προσέγγιση στο θέμα και αυτό γιατί νοιάζεστε πραγματικά και δεν νοιάζεστε μόνο για το κομμάτι αμιγώς το μεευτικό που είναι και η ειδικότητά σας. Αυτό πραγματικά σας καθιστά ξεχωριστούς και ήθελα να συμπληρώσω σε αυτά που είπες στην αρχή ότι τελικά πίσω από όλους τους οργανισμούς, τους φορείς, τις υπηρεσίες υπάρχουν άνθρωποι. Αν δεν υπήρχαν οι σωστοί άνθρωποι λοιπόν στην προκειμένη περίπτωση, δεν θα γινόταν τίποτα από όλα αυτά. Η Hope Genesis πρέπει να πω ότι είναι μια εξαιρετική δραστηριότητα της ομάδας και αξίζουν εκτός από ευχαριστίες, ευγνωμοσύνη και για αυτή τη θυσία αξίζουν στον ιδρυτή και πρόεδρο, τον γιατρό τον Στέφανο Χανδακά, ο οποίος δείχνει μεγάλο ενδιαφέρον και ευαισθησία για το θέμα της υπογενετικότητας, όπως αναφέρθηκα και πριν, που υπάρχει στη χώρα μας και ιδιαίτερα μαστίζει, θα το έλεγα, τα μικρά νησιά. Παρουσιάσαμε λύσεις, εφαρμόσαμε λύσεις. Αυτό που βλέπουμε σήμερα εδώ στην Πάτμο και στα ακριτικά νησιά είναι μια επιτυχημένη εφαρμογή λύσης και καταγραφή του αποτελέσματος. Στην Πάτμο έχουν γεννηθεί 115 παιδιά με το πρόγραμμα. Ένας πολύ μεγάλος αριθμός, ενώ περιμένουμε άλλα 5. Επίσης, το 2020 έγινε και ο παιδικός σταθμός, που βοήθησε και η Hope Genesis πάρα πολύ, ο κ. Χανδακάς, και ο υπεύθυνος της EuroLife. Τότε που ήταν και ο σύζυγος αντιδήμαρχος, μπήκαμε στη διαδικασία να μιλήσουμε για τον πρώτο παιδικό σταθμό που έγινε στην Πάτμο. Και στη Λοβάτες ήταν ο κ. Χανδακάς και ο υπεύθυνος της, δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα αυτή τη στιγμή το όνομά του, της EuroLife. Και υπάρχει βέβαια ο παιδικός ακόμα και είναι στα παιδιά μας μεγάλο στήριγμα. Και για μας, τους γονείς που δουλεύουμε και δεν έχουμε πού να αφήσουμε τα παιδιά μας. Ξέρουμε ότι σε αυτό το νησί η Hope Genesis έχει κάνει εξαιρετική δουλειά. Με πολύ χαρά ακούω από τον Στέφανο ότι ο βρεφονιπιακός σταθμός είναι ήδη γεμάτος και αυτό μας δίνει μεγάλη χαρά. Και ελπίζουμε να μην φτάνει και να χρειαστεί να κάνετε κι άλλο βρεφονιπιακό σταθμό. Και βεβαίως υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα προγράμματα τα οποία έχουν να κάνουν με την υποστήριξη της μητέρας και του πατέρα και το πώς θα αλλάξουμε αυτό που λέμε εμείς το αφήγημα. Το αφήγημα το οποίο αυτή τη στιγμή λέει ότι το να κάνω οικογένεια σημαίνει ότι θα έχω οικονομικές δυσκολίες, θα έχω πρόβλημα στη δουλειά μου, θα χάσω τη δουλειά μου, θα αργήσω να βελτιώσω την καριέρα μου
το ότι θα έχω πρόβλημα στη σχέση μου με τον σύζυγό μου, με τη σύζυγό μου, θα χαλάσει το σώμα μου. Βλέπουμε λοιπόν από τις μελέτες που έχουμε κάνει ότι το να κάνω ένα παιδί αυτή τη στιγμή αποτελεί ένα πρόβλημα. Το πιο αποκαρδιωτικό δε είναι ότι σε μια πρόσφατη μελέτη που έγινε της μέτρων ανάλυσης σε πληθυσμό 18-40 στην Ελλάδα, πρώτη προτεραιότητα ήταν να βγάλω λεφτά, να περνάω καλά. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία και θέλει μεγάλη συζήτηση. Αλλά το κομμάτι κάνω οικογένεια και κάνω παιδί είναι πραγματικά τελευταίο στη λίστα και στις προτεραιότητες των Ελλήνων αυτή τη στιγμή σε ηλικία αναπαραγωγική. Αυτό λοιπόν το αφήγημα πρέπει να αλλάξει και χρειάζεται προσπάθεια από όλους μας. Φανταστείτε ότι η Γαλλία, η οποία είναι η πρώτη χώρα που το 1980 ίδρυσε Υπουργείο Οικογένειας, διότι νωρίς αντιλήφθησαν το πρόβλημα και την πολυπλοκότητα του προβλήματος, ένα από τα βασικά κομμάτια που είχαν στην καμπάνια τους από το 80 μέχρι σήμερα είναι να αναδείξουν με ένα προσεκτικό και διακριτικό τρόπο την οικογένεια. Ότι δηλαδή τον έχω 3 παιδιά ή 2 παιδιά ή 4 παιδιά, δεν αποτελεί πρόβλημα. Αποτελεί μια επιλογή η οποία θα βοηθηθεί από το κράτος, θα βοηθηθεί από τη δουλειά, αλλά είναι κάτι το οποίο υπάρχει μέσα στην κοινωνία μας και θα συνεχίσει να υπάρχει. Αυτό λοιπόν είναι για μας αυτή τη στιγμή το επόμενο στοίχημα, πώς θα μπορέσουμε να αλλάξουμε αυτό το αφήγημα. Εμείς είμαστε εδώ, το έχουμε δείξει. Η ζωή είναι ένας μαραθώνιος, δεν είναι 100 μέτρα. Άρα είμαστε και θα είμαστε εδώ. Είναι μακροχρόνιες σχέσεις, είναι σχέσεις που χτίζονται σταδιακά και με πολύ κόπο και σχέσεις οι οποίες θα παραμείνουν για πάρα πολλά χρόνια. Λοιπόν, το πρόγραμμα πέτυχε γιατί είναι πάρα πολύ απλό στην εφαρμογή του. Δηλαδή, δεν έχει κριτήρια, δεν έχει εξαιρέσεις, δεν έχει αποκλεισμούς. Το μόνο κριτήριο που έχουμε για να μπει ένα ζευγάρι στο πρόγραμμα είναι να είναι μόνιμοι κάτοικοι του νησιού. Ούτε οικονομικά κριτήρια, ούτε εθνικότητες, τίποτα. Μένεις και έχεις πάρει τη δύσκολη απόφαση να ζεις στο Αγαθονήσι, θα μπεις στο πρόγραμμα. Μένεις 6 μήνες στον Πειραιά και πας το καλοκαίρι και κάνεις μόνο μια τουριστική επιχείρηση, δεν θα μπεις στο πρόγραμμα. Άρα, οι μόνιμοι κάτοικοι μπαίνουν στο πρόγραμμα γιατί είναι αυτοί που έχουν την πραγματική ανάγκη. Οποιοςδήποτε λοιπόν θέλει να μας προσεγγίσει, μπαίνει στο website μας, hopgenesis.org, βλέπει τους γιατρούς του προγράμματος ή επιλέγει το δικό του γιατρό και μετά μας στέλνει ένα email και μια ομάδα από το γραφείο ξεκινάει τη διαδικασία. Πώς θα έρθουμε σε επαφή. Θα τους κλείσουμε τα εισιτήρια να ταξιδέψουν, να δουν τον γιατρό τους δωρεάν. Θα κάνουν όλες τις εξετάσεις δωρεάν. Θα φτάσουν και θα ταξιδέψουν κοντά στο νοσοκομείο 20-25 μέρες πριν, γιατί ο τοκετός δεν είναι κάτι το οποίο προγραμματίζεται. Μια γυναίκα πρέπει 15-20 μέρες πριν να είναι κοντά στο νοσοκομείο που θα γεννήσει. Το φροντίζουμε και αυτό. Μένουν σε ξενοδοχείο, σε δωμάτια, θα βρίσκονται κοντά. Θα γεννήσει μετά και θα γυρίσει στον τόπο της. Και εσείς, εγώ το εισπράττω κάθε μέρα. Από τους ανθρώπους που έχουν επωφεληθεί από το πρόγραμμα και από αυτούς που πρόκειται να μπουν. Έχετε προσφέρει πολύ μεγάλη βοήθεια και σας ευγνωμονούν. Το βλέπω όταν ακούνε Hope Genesis, είναι σαν να ακούνε ανθρώπους της οικογένειάς τους. Έτσι σας αντιμετωπίζουν. Βλέπουμε λοιπόν ότι μεγαλώνουν οι ανάγκες. Ότι γινόμαστε ουσιαστικά οι υποστηρικτές της οικογένειας και της τοπικής κοινωνίας σε πάρα πολλά θέματα. Και το μότο μας αλλάζει σιγά σιγά. Δηλαδή τώρα που βλέπουμε τα πρώτα παιδάκια της Hope να είναι 8-9 χρονών, ξεκινήσαμε με ένα μότο που έλεγε ελπίδα για το δημογραφικό. Γενικό αλλά ουσιαστικό. Τώρα πια δεν κάνουμε μόνο αυτό. Τώρα πια το ψάχνουμε το καινούριο μότο και είμαστε κοντά σε μια έκφραση που λέμε ότι είμαστε ελπίδα για το δημογραφικό, αλλά και έργο για το μέλλον της οικογένειας. Ό,τι σημαίνει έργο. Σε μικρή ηλικία, παιδικός σταθμός. Πιο μεγάλη ηλικία, παιδική χαρά. Τα κάνουμε όλα αυτά ήδη. Πιο μεγάλη ηλικία, γήπεδα, αθλητικοί χώροι. Πιο μεγάλη ηλικία, υποτροφίες, ειδικές σπουδές. Ένα παιδάκι το οποίο μεγαλώνει στην Τήλο να μπορεί online να έχει μια δασκάλα μουσικής αγγλικών γαλλικών, όπως έχει ένα παιδάκι που μεγαλώνει στην Εκάλη. Το όλο ίδιο. Να μπορεί να σπουδάσει σε ένα πανεπιστήμιο. Να έχει την οικονομική άνεση να σπουδάσει. Άρα βλέπουμε ότι ο ρόλος μας σιγά σιγά μεταλλάσσεται. Παραμένει το κόρο πυλώνα στο παιδί, δηλαδή πώς θα γεννηθεί το παιδί. Πώς θα βοηθηθεί το ζευγάρι που δεν μπορεί να κάνει παιδί, γιατί κάνουμε και εξωσωματική. Άρα από εκεί ξεκινάμε, αλλά δεν το αφήνουμε εκεί. Δεν λέμε γεννήθηκε το παιδάκι, τέλος, τελειώσαμε, γεια σας. Συνεχίζουμε να έχουμε αυτή τη σχέση με την οικογένεια και τις οικογένειες και τις κοινωνίες, διότι βλέπουμε ότι η λύση στο πρόβλημα δεν είναι μόνο να γεννηθεί το παιδί.
Γι' αυτό και οι λύσεις που έχουν μέχρι στιγμής προταθεί δεν έχουν πάει τόσο καλά σε κεντρικό επίπεδο. Δεν αρκεί μια επιχορήγηση κάποιων χρημάτων για να κάνεις παιδί. Το πρόβλημα είναι τι θα κάνεις τα επόμενα 18 χρόνια που θα έχεις το παιδί. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Πώς θα το μεγαλώσεις. Εκεί λοιπόν μπαίνουμε πάλι εμείς με κάποιες λύσεις, προτάσεις, δράσεις, τις οποίες μετράμε και βλέπουμε την αποτελεσματικότητά τους. Είναι μακροχρόνιες και αυτό είναι το μεγάλο πολιτικό πρόβλημα του δημογραφικού. Ότι δηλαδή η λύση η οποία θα ξεκινήσει σήμερα θα εμφανίσει σε 15 χρόνια. Οπότε αυτό δεν έχει πολιτικό ενδιαφέρον για το σημερινό υπουργό, τον αυριανό υπουργό. Στη Hope λοιπόν έχουμε αυτό. Έχουμε μια πολύ μεγάλη και πολύ δυνατή ομάδα η οποία εφαρμόζει την κεντρική ιδέα που έχω εγώ. Εγώ δηλαδή έχω την ιδέα, έχω την εφαρμογή της ιδέας και μετά έρχεται η ομάδα και το κάνει πράξη με έναν πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και έχουμε και πολλούς εθελοντές. Έχουμε 70 γιατρούς, έχουμε 1.500 φίλους της Hope Genesis. Οι φίλοι της Hope Genesis δεν είναι γιατροί, είναι από όλα τα επαγγελματικά backgrounds. Και ο καθένας βοηθάει από το δικό του κομμάτι. Ο ένας είναι γραφίστας, ο άλλος είναι διαφημιστής, ο άλλος είναι επιχειρηματίας και βρίσκει χορηγούς, ο άλλος σε βοηθάει στα οικονομικά σου. Άρα έχουμε από όλα τα κομμάτια επαγγελματίες, οι οποίοι ως φίλοι της Hope Genesis αφαιρώνουν ένα κομμάτι του χρόνου τους στις δράσεις μας και στον κοινό σκοπό που έχουμε όλοι εμείς.